Γιατί οι άνθρωποι μετακινούνται από τόπο σε τόπο? Η μετανάστευση είναι ιστορικά γνωστή από την αρχαιότητα. Η ανθρώπινη ιστορία διαμορφώνεται από ανθρώπους και κοινότητες που μετακινούνται για να δημιουργήσουν μια καλύτερη ζωή, να αναπτυχθούν προσωπικά και επαγγελματικά ή λόγω ανωτέρας βίας, ενώ κάποιοι μεταναστεύουν απλώς για να χτίσουν μια νέα ζωή και να ανακαλύψουν τις ομορφιές αυτού του πλανήτη. Σε αυτό το επεισόδιο θα γνωρίσουμε τη Μαρία και θα ανακαλύψουμε μαζί της πώς είναι το ταξίδι της μετανάστευσης στην Ολλανδία και ποιοι λόγοι την οδήγησαν να μετεγκατασταθεί πίσω στην Ελλάδα. Γεια σου Μαρία, καλημέρα. Γεια σου Έφη μου, καλημέρα. Χαίρομαι πολύ που είμαστε μαζί σε αυτό το podcast. Να είσαι καλά, θα ήθελες να μας πεις κάποια πράγματα για εσένα, την ηλικία σου, που βρίσκεσαι αυτή τη στιγμή? Λοιπόν, φυσικά, είμαι Μαρία καταρχάς, 31 ετών, βρίσκομαι αυτή τη στιγμή στην Αθήνα και ναι. Με τι ασχολείσαι αυτή τη στιγμή? Λοιπόν, αυτή τη στιγμή είμαι στο πεδίο του τουρισμού και του πολιτισμού. Κάνω ουσιαστικά προώθηση ελληνικών προορισμών. Είμαι σε αυτό το αντικείμενο. Καμπάνιες, ταξιδιωτικά άρθρα και άλλες ενέργειες που σκοπό έχουν να προωθήσουν τις αυθεντικές πτυχές των ελληνικών προορισμών και όσα έχει να προσφέρει ο τόπος μας. Πολύ ενδιαφέρον. Οπότε όχι μόνο γύρισες πίσω στην Ολλανδία, αλλά απασχολείσαι αποκλειστικά με την προώθηση της Ελλάδας ως τουριστικό προορισμό παγκοσμίως. Ακριβώς, ναι. Και με στόχο πάντοτε τη βιωσιμότητα, έτσι ώστε οι προορισμοί να γίνουν πιο φιλικοί και προς τον τόπιο άνθρωπο, να μπορέσει και αυτός να νιώσει ενεργό κομμάτι της κοινωνίας, να δει γιατί ο τουρισμός είναι σημαντικός για την τοπική κοινωνία, αλλά και ως προς τον ταξιδιώτη. Τον καλούμε δηλαδή να δει την Ελλάδα με μια άλλη ματιά και να τη βοηθήσει να προστατεύσει την πολιτιστική της κληρονομιά, το περιβάλλον της, να συνδεθεί με τους ντόπιους ουσιαστικά. Οπότε είναι πολύ όμορφο όλο αυτό το ταξίδι για μένα. Ώστε αυτό να έχει και παρόν και μέλλον με τη βιωσιμότητα προφανώς. Ακριβώς. Ωραία. Λέγοντας για παρόν μέλλον, ας πάμε λίγο στο παρελθοντικό χρόνο και ας μιλήσουμε για το ταξίδι σου στην Ολλανδία. Πώς ξεκίνησε? Ας ξεκινήσουμε μάλλον από πιο πριν, ας πούμε για τα όνειρά σου σαν παιδί. Ποια ήθελες να γίνεις? Λοιπόν, σαν παιδί, βασικά είχα πολλά όνειρα. Ήμουν ένα ανήσυχο πνεύμα, θα έλεγε κανείς πάντα. Σίγουρα με θυμάμαι να θέλω να γράφω. Μου άρεσε πάντοτε να αποτυπώνω τις λέξεις στο χαρτί, τις σκέψεις μου. Είχα έτσι και πάρα πολύ έντονη φαντασία, οπότε πάντοτε ένιωθα ότι ξέρεις, βρίσκομαι σε έναν όμορφο κόσμο και γίνονται όμορφα πράγματα, οπότε κάπως όλο αυτό ήθελα να το γράψω κάτω σε λέξεις και οδηγήθηκα λίγο στη σχολή της δημοσιογραφίας, χωρίς ακριβώς να ξέρω τότε ότι η δημοσιογραφία έχει και έναν πιο δομημένο τρόπο γραφής, είναι περισσότερο κοντά στο ρεπορτάζ, στην έρευνα. Εγώ ήμουν λίγο στην πιο λογοτεχνική γραφή. Αλλά επειδή το τμήμα, ας πούμε, επικοινωνίας και δημοσιογραφίας ήταν κοντά σε αυτή την ανησυχία μου, όσον αφορά τα μαθήματα και την οπτική, επέλεξα τελικά να πάω προς τα εκεί. Δηλαδή, ακολούθησα ένα από αυτά τα όνειρα που είχα μέσω αυτής της σχολής. Και Στην σε Αθήνα. Ναι, αυτό ακριβώς ήθελα να ρωτήσω. Στην Αθήνα, λοιπόν, έγιναν οι Στην σπουδές. Αθήνα έγιναν οι σπουδές, ναι. Ήθελα πάντοτε να φύγω από την επαρχία, όχι γιατί δεν έζησα όμορφα πράγματα εκεί και σαν παιδί έπαιξα πολύ και η ζωή ήταν πιο ήρεμη, πιο ανέμελη, πιο κοντά στη φύση, αλλά ήθελα να ανοίξω τις οριζοντές μου και να γνωρίσω νέα μέρη, νέους ανθρώπους, νομίζω να εξελίξω λίγο τη σκέψη μου και να δω πώς είναι actually η ζωή σε κάποια άλλα μέρη, σε μεγαλύτερες πόλεις. Οπότε διάλεξα την Αθήνα και για λόγους σχολής, επειδή η σχολή στην Αθήνα είχε ένα πιο ευρύ πλήρες πρόγραμμα και γιατί ήταν μια πόλη που θα με έφερνε σε επαφή με τον πολιτισμό, με την ευρύτερη έννοια, με πολλές εκδηλώσεις, με πολλές εικόνες, με πολλούς ανθρώπους. Και βρήκες αυτό που έψαχνες σε εκείνο το χρονικό σημείο? Σε εκείνο το χρονικό σημείο το βρήκα. Ήταν μια όμορφη ανακάλυψη όλο αυτό για μένα. Κάτι πολύ καινούριο, πολύ συναρπαστικό. Και νομίζω με έμαθε πώς είναι να είσαι και να αρχίσεις να είσαι ανεξάρτητος, να είσαι μακριά από το σπίτι σου, να αντιμετωπίζεις καθημερινές δυσκολίες. Αυτό που λέμε ενηλικίωση. Ενηλικίωση, ναι. Σιγά σιγά βέβαια, γιατί στα 18-19, εντάξει, έχεις και την τρέλα αυτή της ηλικίας που δεν είσαι απόλυτα όριμος, αλλά μπαίνεις και λίγο στο ότι είμαι μόνος μου πλέον και πρέπει να φροντίσω πολλά πράγματα για μένα. Και επομένως από εκεί ξεκίνησε ένα πολύ όμορφο ταξίδι ζωής. Και να πω ότι κάπως αυτό συμπληρώθηκε, εμπλουτίστηκε με το Εράσμου στην Ιταλία, που ήταν πάντα όνειρό μου να βγω για λίγο έξω. Επομένως πήγα ένα εξάμηνο με το πρόγραμμα ανταλλαγής φοιτητών. Σπούδασα εκεί στο Πανεπιστήμιο της Παβία, κοντά στο Μιλάνο, μια πόλη, και
μπήκα στην κουλτούρα, στην ιταλική γλώσσα και εκεί ουσιαστικά λίγο ακόμα περισσότερο ικανοποίησα αυτό το ανήσυχο πνεύμα, ότι okay, πώς είναι να πηγαίνουμε κάπου αλλού και να ερχόμαστε σε επαφή με νέες κουλτούρες και νέους ανθρώπους. Στην Ιταλία τι σπούδασες ακριβώς? Στην Ιταλία πήγα πάλι για τις ίδιες σπουδές, επικοινωνία και δημοσιογραφία, απλώς ήταν σε αντίστοιχο τμήμα πανεπιστημίου εκεί. Ναι, οπότε τα μαθήματα ήταν γύρω από την διαφήμιση και από το σινεμά. Κάναμε και ένα πολύ ενδιαφέρον μάθημα γύρω από την ιστορία του σινεμά και γύρω από την επικοινωνία στην αγγλική γλώσσα. Οπότε είχαμε αυτά τα μαθήματα στο πανεπιστήμιο. Όλα στα Ιταλικά, ωστόσο. Όλα στα Ιταλικά, οπότε έπρεπε να μάθεις και Ιταλικά, φαντάζομαι. Ιταλικά είχα μάθει όλος τυχαίως, πολύ πριν πάω στο Εράσμους, επειδή μου άρεσε η γλώσσα. Πήγα σε ένα κέντρο διδασκαλίας ξένων γλωσσών στην Αθήνα, που ήταν συμβεβλημένο κατά μία έννοια με το Πανεπιστήμιο. Έκανα εκεί 2 χρόνια μαθήματα Ιταλικών, πήρα μία επιστοποίηση και έτσι όταν πήγα στο Εράσμους είχα ήδη μια γνώση, αλλά δεν έχει καμία σχέση με το να πηγαίνεις στη χώρα και να βλέπεις πώς εκεί οι άνθρωποι επικοινωνούν στη γλώσσα τους, πώς είναι όντως να διδάσκεσαι σε ένα Ιταλικό πανεπιστήμιο στην Ιταλική γλώσσα. Είναι πολύ πιο challenging από ότι το να είσαι πίσω στην Ελλάδα και να τα μιλάς. Οπότε ήτανε challenging. Ωραίο, αλλά είχε τις προκλήσεις του. Okay. Μετά όμως, σίγουρα ένα Εράσμους έχει ημερομηνία λήξης και αυτό το γνώριζες. Ύστερα από την επιστροφή σου, λοιπόν, τι συνέβη και αποφάσισες ότι τώρα ήρθε η ώρα να ξαναφύγω, αλλά για κάτι πιο μόνιμο ίσως, στην Ολλανδία? Ωραία, λοιπόν. Ουσιαστικά όταν επέστρεψα ήθελα να αποκτήσω και περισσότερη εργασιακή εμπειρία στο αντικείμενο, επομένως πέρασα από διάφορες δουλειές, διάφορα αντικείμενα. Πάντοτε ήξερα μέσα μου ότι θέλω να ξαναδοκιμάσω το εξωτερικό για πολλούς λόγους, αλλά είπα ότι θα μείνω στην Ελλάδα προκειμένου να εξελίξω εδώ λίγο το επαγγελματικό κομμάτι και αφού απέκτησα μια εμπειρία που με ικανοποιούσε εκείνη τη δεδομένη στιγμή, ξεκίνησα τη διαδικασία του να ψάχνω μεταπτυχιακό στο εξωτερικό, γιατί πίστευα ότι αυτό είναι ένα βήμα αρχικά για να εξελίξω ξανά τη σκέψη μου, το αντικείμενό μου, να δω λίγο πώς εκπαιδεύονται, πώς εργάζονται σε ένα άλλο ακαδημαϊκό περιβάλλον του εξωτερικού και ίσως και να ήταν μια ευκαιρία για παραμονή παραπάνω στο εξωτερικό αυτό. Επομένως άρχισα προσπάθειες, έκανα αιτήσεις για υποτροφίες, πήρα υποτροφία για να πάω για σπουδές στην Ολλανδία, την οποία να πω ότι την Ολλανδία και γενικά τη Βόρεια Ευρώπη την είχα στο μυαλό μου ως μια διαφορετική εμπειρία και ότι θα ήταν χρήσιμο και τέλος πάντων κάτι άλλο το να πάω και να σπουδάσω εκεί, γιατί... Ναι, ποιο είναι το γιατί, δηλαδή γιατί η Ιταλία έχει κάτι διαφορετικό από την Ολλανδία ή τις βόρειες χώρες μέσα στο μυαλό σου τότε, τι υπήρχε? Θα σου πω, η αλήθεια την έψαξα και την Ιταλία, απλά η Ιταλία είναι πιο πολύ κοντά στο δικό μας στυλ, σε κάποια κομμάτια της, τουλάχιστον πιο μεσογειακή χώρα. Επομένως, ο τρόπος που σπουδάζουν και που υπάρχει τριβή με ένα αντικείμενο μοιάζει πολύ με εδώ και πίστευα ότι η Βόρεια Ευρώπη, σύμφωνα με όλα όσα είχα δει στο πρόγραμμα σπουδών και στον τρόπο εκμάθησης, ότι θα έχει κάποια διαφορετικά στοιχεία που και εμένα θα με βοηθήσουν να προσαρμοστώ και να γίνω πιο ευέλικτη σε άλλα συστήματα. Ναι, ας πούμε, όσον αφορά τον τρόπο εκμάθησης, μπορείς να μας πεις ένα παράδειγμα? Ναι, για παράδειγμα, στα Ιταλικά πανεπιστήμια στηριζόμασταν πάρα πολύ στα βιβλία, διαβάζαμε πάρα πολλά κεφάλαια, θεωρίες και οι εξετάσεις ήταν οι γραπτές εξετάσεις πάνω σε αυτά που είχαμε διαβάσει. Στο Ολλανδικό Πανεπιστήμιο είχαν πάρα πολλοί εργασίες, εκθέσεις, essays, assignments, τέλος πάντων, κάπως... να το θέσω λίγο με τους παρουσιάσεις, group work, δουλεύαμε σε ομάδες για συγκεκριμένα case studies, επομένως φέρναμε τη θεωρία λίγο περισσότερο στο πρακτικό πεδίο και γι' αυτό ήθελα να δω λίγο πώς είναι να ακολουθήσει και αυτή τη μέθοδο. Είχε πολλή συζήτηση και μπορούσες και ελεύθερα να πεις αυτό που σκέφτεσαι, υπήρχε πολλή κριτική. Ακόμα και στα λόγια του καθηγητή μπορούσε να υπάρξει έτσι αρκετή κριτική και ανάλυση ως προς αυτά που λέει. Χωρίς να θέλω να το σε εισαγωγικά μυθοποιήσω, γιατί στην Ελλάδα το επίπεδο των καθηγητών και των μαθημάτων που εγώ βίωσα τουλάχιστον στη δική μου σχολή ήταν πολύ υψηλό και πολλές φορές στην Ολλανδία δεν έβρισκες το ίδιο. Απλά η μέθοδος όντως σε βοηθούσε να γίνεις σε κάποια πράγματα πιο κριτικός. Επομένως, αυτή ήταν μια βασική διαφορά και κυρίως ήταν η δική μου ανάγκη να αναζητήσω κάτι καινούριο και λίγο το μυαλό μου να το ανοίξω πάλι σε νέα πράγματα, νέους ορίζοντες, νέες κουλτούρες και ανθρώπους. Αυτό το ανήσυχο πνεύμα που λέγαμε, ας πούμε. Οπότε σίγουρα έχεις κάτι συγκεκριμένο στο μυαλό σου. Είχες επισκεφτεί πριν από αυτή την
επιλογή την Ολλανδία ή ήταν στο φαντασιακό έτσι, όλες σου ή όλα τα expectations που είχες? Δεν την είχα επισκεφτεί ποτέ. Ήταν λίγο περισσότερο αυτό που λες, μια αίσθηση των πραγμάτων που είχα πιο στο φαντασιακό. Και ήμουν έτοιμη να το ανακαλύψω, ξέρεις, ιδία. Επί του πρακτέου. Επί του Ναι, ναι, πρακτέου. ναι. Γιατί αν δεν το ζήσεις, δεν μπορείς να ξέρεις αν είναι αυτό που τελικά ψάχνεις. Σωστά. Οπότε όταν έγινε δεκτή λοιπόν η πρότασή σου, η αίτησή σου, πώς συνεχίστηκε αυτό το ταξίδι? Αρχικά ένιωσα δεν ξέρω, νομίζω στην αρχή ήταν λίγο ανάμεικτα τα συναισθήματα ότι τώρα ξαφνικά έχω μία ζωή, ας πούμε, κάπως σε εισαγωγικά στημένη, με μια δουλειά, με πράγματα να τρέχουν εδώ στην Αθήνα και ξαφνικά θα κάνω μια μεγάλη αλλαγή στα 29 μου, γιατί όντως το μεταπτυχιακό το έκανα πριν 2 χρόνια, εκεί στα 29, και ήταν λίγο πρωτόγνωρο το συναίσθημα, αλλά από τη μία ήθελα πολύ έτσι να κάνω το όνειρό μου επιτέλους πραγματικότητα, οπότε είχα πει ότι θα παραμερίσω τους φόβους. Και αυτό που ακολούθησε ήταν να πάω στην Ολλανδία και τελικώς τα πράγματα στην αρχή να έρθουν πάρα πολύ, η αλήθεια, δύσκολα από ό,τι τα περίμενα. Ναι, γιατί η πραγματικότητα διαψεύδει τη φαντασία πολύ συχνά και τις προσδοκίες της, ανυπόστατες βεβαίως. Επίσης όμως, στην αρχικά θα αρχίσει και Ναι, δύσκολη, οπότε ναι, θεωρώ ότι ναι. όλα αυτά είναι μέρος και του ταξιδιού, να το πω έτσι. Εννοείται. Πρέπει να είναι ο ταξιδιώτης προετοιμασμένος για τα αναπάντεχα που θα έρθουν, Αυτό, όποια τα και να οποία είναι αυτά. τα αντιμετωπίσαμε Σε τελικά. ποια πόλη ξεκίνησε το ταξίδι? Λοιπόν, το ταξίδι ξεκίνησε στο Νάιμέχεν. Τώρα το λέω ελληνιστή. Εσύ θα μας πεις καλύτερα για το, δεν ξέρω πώς. Όχι, μια χαρά το είπες. Νάιμέχεν. Όχι, κανονικά το είπες. Νάιμέχεν, ναι. Νάιμέχεν, ωραία. Λοιπόν, εκεί λοιπόν πήγα στο Radboud University. Στην Το αρχή οποίο, έμεινα... πούμε λίγο Ναι, και πού είναι αυτή η πόλη, δεν είναι στο βορρά, σωστά. Όχι, όχι. Η δεν είναι αλήθεια στη είναι μέση. ότι είναι λίγο η τοποθεσία της τώρα. Πάντοτε εγώ λέω είναι 2 ώρες από το Άμστερνταμ. Ξέρω ότι δεν είναι πολύ κατατοπιστικό, αλλά επειδή η Ολλανδία είναι πολύ μικρή χώρα και όλες οι πόλεις είναι κοντά, δεν μπορώ ακόμα και τώρα στο μυαλό μου να το προσδιορίσω γεωγραφικά το Ναϊμέχεν. Οπότε να πω ότι ήταν κοντά στην Ουτρέχτη, σε πόλεις που μπορεί να ξέρουν οι περισσότεροι. Πάντως εκεί λειτουργούν τόσο πολύ καλά τα τρένα, επομένως η πρόσβαση από τη μία πόλη στην άλλη είναι πάρα πολύ εύκολη. Ξεκίνησα από εκεί το ταξίδι μου. Δεν είχα βρει σπίτι όταν πήγα, επομένως αυτό ήταν ένα μεγάλο ρίσκο γενικά, γιατί η Πώς αγορά... έγινε αυτό, ναι, ακριβώς. Πώς Μπράβο, γίνεται λοιπόν. κάποιος να μεταναστεύσει στην Ολλανδία χωρίς να έχει σπίτι? Πώς Έλα γίνεται μου αυτό? ντε, πώς γίνεται. Για πες μας. Όταν έγινα αποδεκτή από την υποτροφία και από το Πανεπιστήμιο, ήταν ήδη τέλη Ιουλίου, αρχές Αυγούστου και ξεκίνησα τότε το ψάξιμο σπιτιού. Απλώς δεν μπορούσα δεν ήξερα βασικά στην αρχή. Δεν είχα συνειδητοποιήσει πόσο δύσκολο είναι να βρει κανείς σπίτι και ότι έπρεπε να έχει ξεκινήσει την αναζήτηση 3-4 μήνες πριν κλπ. Και μάλιστα να είναι και στη χώρα κυρίως, δηλαδή εξ αποστάσεως είναι πιο δύσκολο. Όμως επειδή δεν το είχα αντιληφθεί ακόμα, λέω εντάξει, δεν βρήκα σπίτι, θα βρω όμως στην Ολλανδία. Όταν πάω, δεν θα είναι τόσο δύσκολο. Θα γνωρίσω και 2-3 άτομα, θα βρω ανθρώπους να μείνω μαζί, γιατί στο εξωτερικό είναι δύσκολο να μείνεις μόνος σου από οικονομικής πλευράς. Και έτσι πήγα με αυτή την αισιοδοξία. Όμως όταν είδα στην πράξη ότι δυσκολεύονταν και άλλοι άνθρωποι και ότι πολλοί αναγκάζονταν να γυρίσουν στις χώρες τους γιατί δεν έβρισκαν σπίτι, λίγο άρχισε εκεί να καταλαβαίνω ότι δεν μιλάμε απλά για μια απεσιοδοξία, μιλάμε για μια πραγματικότητα, ότι δεν υπάρχουν σπίτια. Οπότε η λύση μου ήταν ή να επιστρέψω πίσω στην Ελλάδα ή να βρω μια άλλη ενδιάμεση, ας πούμε, λύση. Και επειδή δεν ήθελα να επιστρέψω πίσω στην Ελλάδα, για να μην χάσω την ευκαιρία να είμαι κοντά στα σπίτια, κοντά στο πανεπιστήμιο, αφού έμεινα μία εβδομάδα, παρακολούθησα τα μαθήματα από κοντά, ήμουνα άλλαζα από ξενοδοχείο σε ξενοδοχείο, ουσιαστικά διαμονή, αποφάσισα ότι πρέπει για λίγο να σταθεροποιηθώ κάπου, να εξοικονομήσω και χρήματα μέχρι να βρω σπίτι. Και έτσι πήγα στο συγγενείς μου στη Φραγκφούρτη, που ήταν η μόνη λύση, σε άλλη χώρα, αλλά από το Νάιμέχεν περίπου 5 ώρες. Οπότε κατέληξα στη Φραγκφούρτη, να έχω τουλάχιστον ένα σταθερό σπίτι που ήξερα ότι μπορούν να με φιλοξενήσουν για ένα διάστημα. Οι καθηγητές έκαναν υποχώρηση λόγω της κατάστασης να κάνω online τα μαθήματα, να συνδέομαι και να τα παρακολουθώ, κάτι το οποίο δεν επιτρεπόταν βασικά, απλά επειδή ο COVID ακόμα ήταν στα σκαριά, ουσιαστικά έκαναν μια υποχώρηση και λόγω της ιδιαίτερης συνθήκης. Και κάπως εκεί είχα παράλληλα και ακόμα ανοιχτές εργασιακές υποθέσεις στην Αθήνα, πολλά πράγματα. Ήμουνα σε ένα σπίτι στη Φραγκφούρτη με συγγενείς και δεν ζούσα actually την εμπειρία. Και τελικά μετά από πολύ καιρό υπομονή, επιμονή, μετά από 1,5 μήνα περίπου, βρέθηκε κάτι
Γύρισα πάλι πίσω στην Ολλανδία. Ήμουν τυχερή και ήδη από τις πρώτες μέρες, από την πρώτη εβδομάδα που μου είχα κάνει κάποιες παρέες. Οπότε με αυτούς τους ανθρώπους κράτησα επαφή όσο ήμουν στη Γερμανία. Και όταν γύρισα πίσω Ολλανδία, είχαν ανοιχτές τις πόρτες τους για μένα για να με φιλοξενήσουν και να μπορέσω εγώ να κάνω μια συνάντηση με ανθρώπους εκεί σε σπίτια και να δω αν τελικά είμαι τυχερή και μπορώ να ζήσω κάπου σε αυτή τη χώρα. Γιατί δεν είχα και πάρα πολλά περιθώρια ακόμα. Και τελικά ήμουν τυχερή και μια κυρία έτσι μεγάλης ηλικίας που νίκιαζε ένα δωμάτιο, το παραχώρησε σε μένα και κάπου αρχές Δεκεμβρίου, μετά από όλο αυτό, κατάφερα να έχω επιτέλους το δικό μου σπίτι στο Ναϊμέχεν και να παρακολουθώ τα μαθήματα πλέον από κοντά. Και έχοντας αφήσει ό,τι είχα πίσω στην Ελλάδα από εργασιακής πλευράς κλπ. Οπότε ήμουν τελείως αφοσιωμένη πλέον στην εμπειρία εκεί. Οπότε αυτό όλο το ταξίδι σε οδήγησε στο να εγκατασταθείς στην Ολλανδία 2 μήνες μετά, Ναι. περίπου, αν κατάλαβα καλά. 2 μήνες μετά. Ναι. Λόγω του προβλήματος αυτό με το να βρεις κάπου να μείνεις. Γιατί νομίζω είναι και γνωστό ότι η Ολλανδία είναι από τις πιο πυκνοκατοικημένες χώρες της Ευρώπης, αν όχι η πιο πυκνοκατοικημένη. Ισχύει. Είναι ένα πρόβλημα η αλήθεια αυτό, Και που αρχίζει και συμβαίνει και αλλού, όχι μόνο εκεί βέβαια. Οπότε όταν μετακόμισες και ξεκίνησες να πηγαίνεις στο πανεπιστήμιο και ξεκίνησες να είσαι μέρος της τοπικής κοινωνίας, υπήρξε κάτι που να σε έκανε να νιώσεις ότι υπάρχει μια σύνδεση με τη χώρα ή αντίστοιχα ότι δεν υπάρχει κάτι εδώ για εμένα? Ποιο ήταν δηλαδή το συναίσθημα σαν κάτοικος πια του Νάιμεχεν σε εκείνη τη στιγμή του ταξιδιού? Λοιπόν, αρχικά το συναίσθημα ήταν αυτό το ότι τώρα γνωρίζω την πόλη, οπότε είμαι ανοιχτή στο αυτό που λες, να εξερευνήσω όλα αυτά τα πράγματα, τους ανθρώπους, πώς συνδέομαι μαζί τους, πώς είναι να πηγαίνω στο πανεπιστήμιο, πώς είναι να είμαι με ένα ποδήλατο κάθε μέρα, γιατί οι άνθρωποι εκεί έχουν την ποδηλατική κουλτούρα. Οπότε στην αρχή όλο αυτό ήταν πάρα πολύ έτσι, συναρπαστικό. Εντάξει, λίγο η προσαρμογή ήθελε ένα χρονικό διάστημα, γνώριζα όμως κόσμο, έμπαινα σε αυτή την κουλτούρα, έβλεπα πώς εκεί οι άνθρωποι διασκεδάζουν, πώς συναναστρέφονται κλπ. Αυτό που ας πούμε στην αρχή συνδέθηκα περισσότερο με αυτό είναι η αίσθηση ηρεμίας και ποιότητα ζωής που μου έδινε αυτή η πόλη, δηλαδή το ότι ήταν όντως βιώσιμο, sustainable το να μπορώ να πάρω το ποδήλατό μου, έκανα την άσκησή μου, είχε παντού τα πάρκα, οπότε αυτό ήταν ένα ωραίο κομμάτι. Και το ότι πήγαινα στο πανεπιστήμιό μου, είχα εκεί τους χώρους που μπορούσα να μελετήσω, να πάω ακόμα και γυμναστήριο αν ήθελα. Υπήρχαν δηλαδή κάποιες υποδομές και ένα lifestyle που σε βοηθούσε να είσαι πιο οργανωμένος και να είσαι και ήρεμος, γιατί ήταν μια μικρή πόλη και οι άνθρωποι δεν βιάζονταν, δεν τρέχανε όπως στην Αθήνα. Αλλά από την άλλη, η συναναστροφή με τους ανθρώπους που ήταν από την Ολλανδία και όχι international, ας πούμε, ήταν λίγο δύσκολη, γιατί ενώ υπήρχε διάθεση επικοινωνίας, είναι λίγο διαφορετική ας πούμε, η επικοινωνία, να το πω, η σύνδεση, να το πω. Είναι πιο δύσκολη στο να ανοιχτούν, είναι πιο δύσκολο να συζητήσεις με τον ίδιο τρόπο που συζητάς εδώ. Επομένως, εκεί υπήρχε έτσι μια πιο στην αρχή κλειστή διάθεση από κάποιους ανθρώπους, αλλά να σου πω την αλήθεια, γνώρισα και Ολλανδούς και Ολλανδέζες που ήταν πάρα πολύ έτσι ανοιχτοί στο να δημιουργήσουν μια νέα φιλία, στο να επικοινωνήσουν με τον τρόπο που εγώ είχα μάθει να επικοινωνώ. Οπότε νομίζω βρήκα λίγο από όλα τα Στο χώρο του πανεπιστημίου δηλαδή ήταν οι επαφές οι οποίες έκανες προφανώς? Οι επαφές ήταν κυρίως στο χώρο του πανεπιστημίου, ναι, ακριβώς. Ισχύει. Να πούμε και το ότι το Νάιμεχεν είναι η πιο παλιά πόλη της Ολλανδίας και ότι έχει γύρω στους 170.000 κατοίκους, δηλαδή είναι τέτοιο το range. Καμία σχέση με τα 4 εκατομμύρια στην Αθήνα. Και... Ναι, σίγουρα. Ναι, είναι σαν να λέμε ότι πας στην Καστοριά, οπότε ναι, έχεις μια ποιότητα ζωής, ας πούμε. Γιατί άμα πας, εντάξει, το Άμστερνταμ έχει περίπου 850.000, δεν πάμε και τόσο πολύ πια μακριά, αλλά εντάξει, είναι επί 6. Ωραία, οπότε αυτή ήταν έτσι η αρχική σου γεύση από την Ολλανδία. Αρκετά ισορροπημένα τα ακούω τα πράγματα. Πώς συνέχισε όλο αυτό?
Λοιπόν, εντάξει, αυτό συνέχισε με το να βρω δουλειά εκεί σε μια μπειραρία, οπότε μπήκα ακόμα πιο βαθιά στο local life, γιατί χρειαζόμουν πέρα από την υποτροφία ένα έξτρα εισόδημα. Και ήμουνα πολύ τυχερή, αλήθεια, στο ότι βρήκα εύκολα αυτή τη δουλειά, που από εκεί κάπως αποδείχθηκε ότι μερικά μέρη στην Ολλανδία, όχι όλα, γιατί τα περισσότερα θέλαν να μιλάς Ολλανδικά, μερικά μέρη ήταν ανοιχτά στο να προσλάβουν διεθνείς φοιτητές και να συνεργαστούν, ας πούμε, στο Γιατί κομμάτι της είναι και δουλειάς. αρκετά τουριστική πόλη το Νάιμέχεν, σωστά. Έχει, Είναι. ναι, είναι σταυροδρόμι, είναι πολύ κοντά στη Γερμανία, διασχίζεται από 3 ποταμούς, αν δεν κάνω λάθος. Ο Είναι ένα βασικός τουριστικό είναι, σημείο. Μμ. ακριβώς, ο βασικός είναι το Valley River, αλλά όπως λες είναι πάρα πολύ κοντά στα σύνορα της Γερμανίας. Έρχονται άνθρωποι συνεχώς για να δούνε την πόλη, ακόμα και για μονοήμερες εκδρομές. Και το μαγαζί που εγώ δούλευα είχε λίγο μια πιο έτσι international προοπτική, οπότε ήθελε να φέρνει κόσμο και από άλλες χώρες, οπότε ήθελε και ανθρώπους που μιλούσαν τα αγγλικά. Άρα ήμουν τυχερή σε αυτό. Οπότε αφού λοιπόν έκανα experience όλα αυτά τα κομμάτια, τα βίωσα και κάπως σκεφτόμουν μήπως να μείνω εκεί, μήπως να το δοκιμάσω και στην Ολλανδία. Κάπως τα έφερε η ζωή και τελικά δεν έμεινα και ξεκίνησε η μετεγκατάσταση στην Ελλάδα. Ουσιαστικά, ενώ είχα συμφωνήσει με την ιδιοκτήτριά μου να επεκτείνουμε το συμβόλαιο στο σπίτι, το συμβόλαιο ενοικίου, εν τέλει ήθελε να αλλάξει νοικιαστή η ίδια και συγκεκριμένα ήθελε κάποια άλλη χώρα, προτιμούσε άτομο Ε, από άλλη χώρα προτιμούσε να τι, φέρει στο τι σπίτι. ακριβώς, τι ακριβώς συνέβη εκεί? Μπορώ να πω ότι μάλλον τελικά οι κουλτούρες εκεί είχαν μια μικρή σύγκρουση, δηλαδή δεν ήταν μια... Η σπιτονικοκυρά ήταν ποιας εθνικότητας? Ήταν η Ολλανδέζα, να Μμμ. πω. Τα βρίσκαμε πολύ καλά, συζητούσαμε, δεν είχαμε θέμα, απλώς εγώ λειτουργούσα λίγο με διαφορετικές ώρες, μπορεί να πήγαινα 10, παράδειγμα, μετά το πανεπιστήμιο 10 η ώρα στο σπίτι και η ίδια να είχε μπει ήδη σε mood ηρεμίας. Δεν ήθελε πολύ να φέρνω κόσμο στο σπίτι, ακόμα και για έναν καφέ. Οπότε ήταν λίγο η κατάσταση δύσκολη σε αυτό το κομμάτι και πήγαινα εγώ Η- περισσότερο στις φίλες μου. Είχε καταλάβει ότι εγώ όμως είμαι άνθρωπος πιο... Θέλω να έχω τις κοινωνικές μου επαφές, θέλω να έχω λίγο ένα πρόγραμμα πιο ανεξάρτητο, μελέτης δραστηριοτήτων κλπ. Και νομίζω ότι απλά, εντάξει, δεν ταιριάζαν εκεί οι κουλτούρες μας και οι επικοινωνίες μας μετά από κάποια φάση και νομίζω ότι και η ίδια ήθελε έναν άνθρωπο, μου το είχε πει κιόλας, ότι θα προτιμούσα να έχω άνθρωπο από άλλη κουλτούρα που είναι λιγότερο loud. Οπότε είχε πλάκα αυτό, λιγότερο να μιλάει λίγο πιο σιγά, πιο ήρεμα, να λείπει πανεπιστήμιο τις ώρες που εμένα με βολεύουν, οπότε είχαμε τέτοιες συζητήσεις. Ναι, γιατί αν κατάλαβα καλά, έλειπες αρκετά γιατί δούλευες, γιατί σπούδαζες, γιατί είχες κοινωνική ζωή. Οπότε ο χρόνος που περνούσες στο δωμάτιο που νίκιαζες μέσα στο σπίτι αυτής της Μμμ, κυρίας ήταν πολύ μμμ. περιορισμένος. Πώς τα αντιλήφθηκε όλο αυτό το loudness, ενώ εσύ ήσουν απούσα? Εγώ δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. Είναι λίγο περίεργο, γιατί κάποιες φορές διεκδίκησα και εγώ το δικαίωμά μου στο να φέρω κάποιους ανθρώπους στο σπίτι, να κάτσουμε να φάμε ένα δείπνο, να πιούμε ένα Μμμ. καφέ, να τα πούμε, οπότε ίσως και αυτό κάποιες φορές την πίεσε. Ε, οι φορές που δούλευα στην πυραρία, τις φορές αυτές δεν πήγαινα να μελετήσω στη βιβλιοθήκη, επομένως ήμουνα το πρωί μέχρι και το μεσημέρι στο σπίτι. Και άρα ίσως άρχισε εκείνη την περίοδο να γίνεται πιο έντονη η παρουσία μου και η ίδια άρχισε να θέλει την δική της ηρεμία, το οποίο είναι πάρα πολύ σεβαστό. Στο τέλος μια χαρά επικοινωνία κρατήσαμε και όλα εντάξει. Απλώς η αλήθεια είναι ότι εκεί που εγώ είχα πει ότι θα μείνω στην Ολλανδία και θα το προσπαθήσω, μου ανακοίνωσε η ίδια τέλη Ιουλίου, αρχές Αυγούστου, ότι Μαρία δεν μπορούμε να συνεχίσουμε. Επομένως, αναγκάστηκα εγώ τέλη Αυγούστου, άρον και έχοντας τη διπλωματική, τη δουλειά και όλα αυτά, να σκεφτώ ότι πρέπει πλέον να γυρίσω πίσω, άγνωστο το αν θα επιστρέψω Ολλανδία. Γιατί είχα την επιλογή να βρω άλλο σπίτι, αλλά επειδή η κατάσταση ήταν τόσο δύσκολη και είχα και τη διπλωματική να τρέχει, είχα πει ότι θα επιστρέψω Ελλάδα, θα κάτσω για όσο χρειαστεί και στο μεταξύ θα ψάχνω σπίτι στην Ολλανδία. Επομένως, πολύ απλά άφησα και κάποια πράγματα σε μια φίλη μου που έμεινε ακόμα στην Ολλανδία, κάποια έτσι ρούχα κλπ. Πήγα Ελλάδα, λέω θα έρθω για διακοπές στην Ελλάδα και βλέπουμε. Είχα αφήσει λίγο πολύ τη ζωή μου χωρίς πλάνο, να το πω έτσι. Και όταν ήρθα Ελλάδα, έμεινα 2-3 εβδομάδες. Ξεκίνησα μετά να δουλεύω την διπλωματική μου από το σπίτι των γονιών μου πλέον. Έμεινα για λίγο Αθήνα σε φίλες μου. Μετά πήγα στους γονείς μου, γιατί πλέον στην Αθήνα, όπως καταλαβαίνεις, είχα ξενοικιάσει όταν πήγα Ολλανδία, δεν είχα κάποιο χώρο δικό μου.
Πήγα στα Πάτρια Εδάφη, στην Καβάλα, να μείνω λίγο με τους δικούς μου και λέω και έσπισα αυτό παράλληλα και Ολλανδία. Απλά η ροή της διπλωματικής κάπως με τράβηξε, οπότε αφοσιώθηκα τελείως σε αυτό, άφησα στην άκρη το να ψάξω σπίτι έξω και λοιπά και είχα πει ότι θα το πιάσω όταν τελειώσω την διπλωματική. Την τελείωσα, την παρέδωσα και μετά ουσιαστικά άρχισα να ψάχνω εργασία και στο εξωτερικό, αλλά και στο εσωτερικό, γιατί ήταν αναγκαίο το να βρω εργασία στο αντικείμενο, άμεση ανάγκη και το ήθελα κι εγώ. Και πολύ απλά μετά οι συνθήκες τα φέρανε έτσι που, ενώ δεν ήταν αρχικό μου πλάνο να γυρίσω, ας πούμε, στην Ελλάδα, γιατί είχε περάσει ήδη ένα διάστημα και μου άρεσε στην Ολλανδία. Εφόσον όμως είχα γυρίσει ήδη πίσω και ήμουνα 2-3 μήνες στην Ελλάδα και κάπως είχα φύγει από τα πράγματα της Ολλανδίας, το θέμα του σπιτιού είχε μείνει παγωμένο, οι αιτήσεις, τρέχανε παντού, είχα μεγαλύτερη ανταπόκριση στην Ελλάδα, μου απάντησαν πιο γρήγορα σε αιτήσεις που έστειλα και σε αρκετές πάρα πολύ θετικά. Οπότε κάπως τα πράγματα φέρανε, δεν ξέρω, ήρθανε και εγώ βρήκα δουλειά πιο άμεσα εδώ. Και ήταν και κάποιοι άλλοι παράγοντες που με έκαναν να θέλω οι άνθρωποι οι δικοί μου, ο κύκλος μου ο προσωπικός, ο φιλικός και όλα αυτά. Και λέω ίσως αξίζει να δώσω μία ακόμα προσπάθεια εδώ στην Αθήνα πάλι, στα μέρη που ήρθα σαν προπτυχιακή φοιτήτρια. Ας το ξαναδούμε, ας κάνουμε ένα restart με άλλο μάτι πλέον στην Αθήνα. Και με άλλο βιογραφικό. Έτσι, με άλλο βιογραφικό. Σίγουρα ότι αποκόμισες από Ιταλία και από Ολλανδία, πόσο έμεινες συνολικά? Ιταλία είχα μείνει 6 μήνες, Ολλανδία είχα μείνει 1 χρόνο. Οπότε δεν ήταν σημαντικά διαστήματα για να καταλάβω την κουλτούρα, τη χώρα κλπ. Αλλά όχι και πάρα πολύ μεγάλα. Στον ένα χρόνο, ναι. Στον 1 χρόνο ένιωσες ότι είσαι local, ότι είσαι ντόπια, ότι είσαι μέρος της κοινωνίας στο Νάιμεχεν? Κατά ένα 80%, 70%. Και αυτό επειδή είχα και το αίσθημα του excitement ότι είμαι κάπου σε έναν άλλο τόπο και ότι οι άνθρωποι ακόμα και στα γραφειοκρατικά με βοηθάνε, μου μιλάνε αγγλικά, γιατί και ξέρεις ότι η κουλτούρα τους είναι το να μιλάνε αγγλικά και στις υπηρεσίες και σε αυτά. Οπότε είχα μια ευκολία και αυτό με έκανε να νιώσω ότι μπορώ να το κάνω. Αλλά πάντοτε μέσα μου ήξερα, νομίζω, ότι δεν νιώθω τελείως ότι είμαι κομμάτι του τόπου, δηλαδή ότι σαν να μπορεί να μην ήμουνα και τελείως εγώ για να μείνω σε αυτή τη χώρα. Θα έμενα για άλλα 2, 3, 4, 5 χρόνια, αλλά ίσως να έβλεπα ημερομηνία λήξης στο μυαλό μου. Πιστεύεις, ναι, ότι κάποιος μπορεί να είναι πραγματικά μέλος μιας κοινωνίας εάν δεν μιλάει την ντόπια γλώσσα? Είναι δύσκολο. Θεωρώ ότι μπορεί να είναι σε ένα επιφανειακό επίπεδο, όχι σε ένα ουσιαστικό. Δηλαδή όταν πας σε μια χώρα, ακόμα και σε χώρες σκανδιναβικές, Ολλανδία, που μιλάνε την αγγλική σαν, ας πούμε, μητρική, και εκεί χρειάζεται να μάθεις σιγά σιγά την τοπική γλώσσα για να μπορέσεις να συναναστραφείς με ντόπιους και να καταλάβεις την κουλτούρα. Γιατί οι λέξεις κρύβουν κουλτούρα, κρύβουν απόψεις, κρύβουν νοοτροπία. Χωρίς αυτές δεν μπορείς, καλός ή κακός, να έρθεις τόσο κοντά στον άλλον και να δημιουργήσεις πιο βαθιές σχέσεις, κατά τη γνώμη μου. Οπότε... Πιστεύεις ότι εάν γνώριζες την Ολλανδική γλώσσα και μπορούσες να κάνεις λίγο χιούμορ με εκείνη τη σπιτονικοκυρά, ότι μπορεί να είσαι ακόμα εκεί? Ποτέ δεν ξέρεις. Συνδέει τους ανθρώπους, ναι, ποτέ δεν ξέρεις. Αυτή τη φορά. Οπότε η μετεγκατάσταση πίσω στην Ελλάδα σαν να μου ακούγεται σαν μία ακόμα στάση στο ταξίδι που δεν έχει τελειωμό της αναζήτησης του ταξιδιού στο εξωτερικό, στο εσωτερικό. Πότε μπορεί να μπει μια τελεία, λες? Γίνεται? Στη ζωή δεν μπορεί να μπει τελεία. Όχι, έχω καταλάβει ότι μπαίνουν συνεχώς άνω τελείες. Δηλαδή, η εμπειρία μου στο εξωτερικό μου έδειξε κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Ότι ό,τι και να προσχεδιάζεις, όσο και να νομίζεις ότι τα πράγματα τα έχεις υπό τον έλεγχό σου, αυτό είναι μια μεγάλη αυταπάτη. Μπορεί ανά πάσα στιγμή να προκύψει κάτι και αυτό που πίστευες ότι δεν θέλεις να κάνεις, τελικά να θέλεις να το κυνηγήσεις, και αυτό που πίστευες ότι είναι δεδομένο, τελικά να μην είναι. Επομένως, πρέπει πάντα να έχεις μια προσαρμοστικότητα, μια ευελιξία, να ξέρεις ότι η ζωή σου ανοίγει πολλά όμορφα πράγματα μπροστά και ότι αν έχεις ανοιχτό μυαλό και καρδιά, μπορεί τελικά να πας. Μπορεί να ξέρεις που θες να φτάσεις κάποια στιγμή στη ζωή σου, να έχεις ένα στόχο, αλλά μπορεί να μην πας από το μονοπάτι που πίστευες, να πας από ένα άλλο. Οπότε το ένα πράγμα που έμαθα είναι αυτό. Κατάλαβα επίσης ότι είναι πολύ σημαντικό να χαίρεσαι το τώρα και την κάθε στιγμή που περνάει, γιατί το αύριο πραγματικά δεν έχει έρθει ακόμα και μπορεί να μην σου επιφυλάσει αυτό που περιμένεις. Επομένως, στο τώρα που είσαι στην Ολλανδία, να το χαρίσεις με την ψυχή σου. Είσαι στην Αθήνα,
να το χαρείς σαν να μην υπάρχει αύριο. Αλλά αντικειμενικά δεν μπορεί κανείς να εγγυηθεί τι θα σου φέρει το αύριο. Αυτή τη στιγμή μπορεί να βλέπω τη ζωή μου στην Αθήνα, αλλά αν κάτι πάει στραβά με τα πλάνα μου και με τη ζωή μου τώρα, θα πρέπει να είμαι ευέλικτη, έτσι ώστε να δω εναλλακτικές. Και επίσης, αν κάτι αλλάξει μέσα μου και στις επιθυμίες και στα θέλω μου, γιατί όλοι εξελισσόμαστε και αλλάζουμε σαν άνθρωποι, και αυτό είναι το ωραίο, τότε θα ακολουθήσω κι εγώ το εσωτερικό μου κάλεσμα. Επομένως, νομίζω αυτό κράτησα πιο πολύ σαν μάθημα, ότι να βλέπουμε τη στιγμή την απλότητα, να χαιρόμαστε με τα ουσιαστικά, με τα απλά, με τα σημαντικά, με μία βόλτα, με κάτι δημιουργικό που κάνουμε, με μια κουβέντα που ανταλλάσσουμε, και να αφήσουμε λίγο τη ζωή να κάνει και τη δουλειά της, να πάμε με το flow, να κυνηγήσουμε αυτά που θέλουμε την εκάστοτε στιγμή, αλλά να αγκαλιάσουμε και αυτό που ζούμε τώρα. Οπότε γι' αυτό σου μιλάω για ανωτελείς, γιατί δεν μπορώ να σκεφτώ ότι η ζωή μπορεί να έχει μια τελεία κάπου μετά από όλα αυτά που έζησα. Δεν ξέρω. Mm-hmm. Όλα αυτά που έζησες, είναι θετικό το πρόσημο, είναι και θετικό και αρνητικό, τι κρατάς? Κρατάω το θετικό, ήταν απόλυτα, να το προσπαθώ να βρω τη λέξη, μια εμπειρία που με αντάμυψε ψυχικά, συναισθηματικά, πνευματικά, παρά τις δυσκολίες όσες και αν ήταν στην αρχή, και ήταν πάρα πολλές, δεν μπορώ να σας περιγράψω εδώ. Θεωρώ ότι το πρόσημο ήταν απόλυτα θετικό. Αν μου έλεγες να το ξανακάνω, θα το ξαναέκανα ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, ανεξάρτητα από όσα πράγματα στην πορεία άλλαξαν ή πήγαν στραβά. Και μου έμαθε αυτή η εμπειρία πάρα πολλά πράγματα για μένα και για τα ουσιαστικά ζητήματα και για όλα αυτά που ξεχνούσα εγώ να κοιτάξω με προσοχή γύρω μου. Και νομίζω ότι θα με κάνει καλύτερο άνθρωπο σε βάθος χρόνου. Όχι καθαρά το μεταπτυχιακό σαν μεταπτυχιακό, η εμπειρία του να πηγαίνεις κάπου αλλού μόνη σου, να έχεις την επιθυμία να κάνεις κάτι πραγματικότητα, να σου τυχαίνουν στραβά πράγματα, να πρέπει να προσαρμοστείς, να είσαι ευέλικτος. Όλα αυτά σε βοηθάνε να γίνεσαι πιο ανοιχτόμυαλος και να επαναπροσδιορίζεις πράγματα. Επομένως, αυτό νομίζω ότι θα έχει σε βάθος χρόνου θετική επίδραση πάνω μου και δεν το μετανιώνω ποτέ, όχι. Και θα έλεγα σε όλους, αν πραγματικά θέλουν να δοκιμάσουν κάτι μέσα από την ψυχή τους, να μην φοβηθούν στις ενδεχόμενες δυσκολίες, να βουτήξουν μέσα σε αυτές, να τις ξεπεράσουν σιγά σιγά με στήριξη άλλων ανθρώπων, με δική τους εσωτερική δύναμη και να κάνουν step by step κάθε φορά για να φτάσουν εκεί που θέλουν. Και να το χαίρονται αυτό που έχουν επιλέξει, να μην ακούνε τους άλλους που τους λένε και τα έκανε στραβά και βλέπεις τι σου συμβαίνει. Όχι, να πηγαίνουν κόντρα σε αυτό. Πολύ ενθαρρυντικά όλα αυτά. Και έχω και ακόμα μία τελευταία ερώτηση, Μαριά. Εσύ νομίζω ακούγεται πως έχεις ενεργοποιημένη την εσωτερική σου πυξίδα. Αυτό θα πει ότι τους προορισμούς τους οποίους επιλέγεις, κάτι μέσα σου τους έχει επιλέξει πριν από εσένα. Στους ανθρώπους οι οποίοι επιθυμούν να αλλάξουν τη ζωή τους σε μια άλλη πόλη, σε μια άλλη χώρα, όμως δεν υπάρχει ενεργοποίηση μέσα τους και δεν ξέρουν πώς να επιλέξουν τον τόπο που θα πάνε να ζήσουν. Τι θα έλεγες, ποια είναι η συμβουλή σου για το πώς να σποτάρουν αυτή την τοποθεσία? Λοιπόν, ναι, αρχικά σίγουρα θα σου έλεγα στην αρχή το θέμα του ενστίκτου και που το φαντασιακό σου λέει ότι θες να πας, αλλά αυτό είναι πάρα πολύ ρομαντικό και θα πάω λίγο στο πιο ρεαλιστικό κομμάτι. Είναι ανάλογα το στόχο. Αν κάποιος, για παράδειγμα, έχει ένα συγκεκριμένο αντικείμενο, είναι μηχανικός και θέλει να εξελιχθεί επαγγελματικά σε αυτό τον κλάδο, τότε ίσως θα πρέπει να ψάξει τις χώρες που του προσφέρουν τις περισσότερες ευκαιρίες σε αυτό, αν φεύγει καθαρά για αυτό το λόγο. Και να μην σταθεί σε άλλα ζητήματα, να πάει κυρίως με αυτό το κριτήριο. Και κάνοντας ένα research, να καταλήξει σε αυτές και έτσι να δει μετά τι ευκαιρίες του ανοίγονται σε αυτές. Άλλος ίσως θα πρέπει να πάει με τη λογική, μιλάω μια δεύτερη, τρίτη γλώσσα. Δεν λέω τυχαία γερμανικά, γαλλικά, μήπως να πάω προς τα εκεί. Κάποιος άλλος μπορεί να έχει ανθρώπους στον τόπο που θα πάει και να είναι ένας άνθρωπος που στην αρχή θέλει στήριξη, θέλει κάποιος να τον βοηθήσει, όπως είναι πάρα πολύ φυσιολογικό, στα πρώτα του βήματα. Οπότε, έχω συγγενείς εκεί, μπορούν να μου δώσουν σπίτι για ένα διάστημα, για να ψαχτώ εγώ. Άρα μήπως να πάω εκεί. Και μετά θα έβαζα σίγουρα και το κομμάτι του... εντάξει, εννοείται και οι σπουδαστές πρέπει να σκεφτούν. Όχι πρέπει, καλό είναι να σκεφτούν κάποιους αντίστοιχα. Και μετά εννοείται ότι άμα θέλεις να ζήσεις την εμπειρία μιας μεσογειακής χώρας, βορειοευρωπαϊκής, Αυστραλία, δεν ξέρω, ο καθένας μπορεί να έχει και κάπως μέσα του μια επιθυμία για ένα πολύ συγκεκριμένο
μέρος, έτσι, κρυφή επιθυμία. Αλλά τώρα, επειδή μου λες ότι μπορεί να μην το γνωρίζει, θα πήγαινα με κριτήρια τύπου πιο λογικά, εισαγωγικά. Πού μπορώ να βρω καλύτερες εργασιακές ευκαιρίες, πού έχω κάποιους ανθρώπους δικούς μου, το mentality μου, έτσι όπως είμαι σαν άνθρωπος και αυτά που επιλέγω στην καθημερινότητά μου, ίσως πού μπορώ να βρω περισσότερα κοινά με τη δική μου κουλτούρα. Θέλω κάτι τελείως διαφορετικό, μήπως, γιατί δεν θέλω τη δική μου πλέον κουλτούρα τόσο πολύ έντονα. Είναι λίγο τα ερωτήματα, ξέρεις, πολλαπλά που πρέπει κανείς να θέσει, αλλά νομίζω ότι αν κάνει ένα research, πλέον όλα υπάρχουν διαθέσιμα, άνθρωποι υπάρχουν παντού, ελληνικές κοινότητες παντού. Νομίζω ότι κάποιος μπορεί να έρθει σε επαφή και να μάθει πράγματα για τον τόπο που πάει και έτσι να κάπως με μια μικρή ασφάλεια έστω να σχεδιάσει κάποια βασικά ζητήματα και να πει ότι τώρα πιστεύω ότι εκεί μπορώ να πάω. Παρ' όλα αυτά, η δική σου επιλογή δεν στηρίχτηκε σε τίποτα από όλα όσα μας αναφέρεις και δεν υπήρχε καμία προετοιμασία, όμως παρά τις αντιξότητες έτσι, με τη διαμονή που σε αντιμετώπισες και ως φαίνεται ήταν και ο λόγος στον οποίο αποχώρησες τελικά από τη χώρα. Δεν ξέρω αν ήταν καρμικό, αλλά έχει να κάνει με τις αντιξότητες τις οποίες αντιμετωπίζει, όπως είπαμε, ο ταξιδιώτης που θα πρέπει να παραβλέψει και να επιμείνει. Ποιο θεωρείς ότι είναι το πιο σημαντικό συστατικό της ιδιοσυγκρασίας κάποιου, που και αν δεν το έχει πρέπει να το εφήβρει ώστε να είναι έτοιμος για την επιλογή του ταξιδιού, της μετανάστευσης, μετεγκατάστασης? Είναι μήπως η επιμονή? Είναι σίγουρα η επιμονή. Είναι σίγουρα η προσαρμοστικότητα και η ευελιξία. Αλλά ναι, η επιμονή, έχεις δίκιο, είναι πολύ σημαντικό. Γιατί θα πρέπει, βασικά και η υπομονή και η επιμονή. Θα πρέπει να κάνεις υπομονή μπροστά σε καταστάσεις που μπορεί να σε δυσκολέψουν, για να μην τα παρατήσεις και μετά η επιμονή είναι αυτό που θα σε κάνει να πας και άλλο μπροστά, και άλλο. Υπάρχει η επιμονή χωρίς την υπομονή? Δύσκολη ερώτηση. Δύσκολη. Ας την αναλύσουμε μια άλλη φορά. Όχι, θα σου πω λίγο γρήγορα τι πιστεύω. Μπορεί και να υπάρξει, αλλά η επιμονή αποκτά ακόμα μεγαλύτερη αξία μόνο αν συνδεθεί με την υπομονή. Δηλαδή, μπορεί να υπάρξει ανεξάρτητα, αλλά με την υπομονή μαζί μεταμορφώνεται η επιμονή και γίνεται ακόμα πιο ουσιώδης, πιο rewarding στο τέλος, θεωρώ. Γιατί και σε κάνει να σκεφτείς και καλύτερα. Δεν επιμένεις απλά με μία αίσθηση ότι τώρα γρήγορα πάμε, προχωράμε, δεν θα σταματήσω πουθενά, δεν θα συμβεί τίποτα στραβό. Όχι, υπομένεις με μια ηρεμία και μετά η επιμονή σου γίνεται ακόμα πιο σφυριλατημένη, να το πω. Δεν ξέρω αν βγάζει νόημα, είναι πολύ φιλοσοφημένο. Ναι, και συμφωνώ και είναι πολύ καλό το παράδειγμα. Επίσης, θα ήθελα να κάνω μια πολύ μικρή παρένθεση, να πω ότι και εγώ πριν πάω Ολλανδία είχα σχεδιάσει κάπως τις επιλογές στο μυαλό μου. Δηλαδή, είχα δει, θέλω να κάνω τουρισμό και πολιτισμό, μεταπτυχιακό, είχα πει. Άρα, ποιες χώρες μου το παρέχουν αυτό? Και είχα βρει 3 χώρες, παράδειγμα, με ένα συγκεκριμένο μεταπτυχιακό που μου άρεσε. Εγώ μπορεί να ήθελα να πάω Σκωτία, παραδείγματος χάρη, αλλά εκεί μετά άρχισε να αποκλείω και να λέω: δεν μπορώ να δαπανίσω χρήματα για αυτό το μεταπτυχιακό. Δεν μου προσφέρει. Το πανεπιστήμιο δεν μου προσφέρει κάποια αβαντάζ, όπως εστίες, παράδειγμα, που μου προσφέρει η Ολλανδία. Οπότε κάπως έτσι πήγα και λίγο δια της ατόπου, δια της αφαίρεσης, ότι τώρα, αφού δεν μπορώ να πάω εκεί για τον ΑΧ λόγο και αφού μου δίνουν υποτροφία με πιο λίγα χρήματα, άρα μπορώ να πάω εκεί. Και κάπως έτσι κατέληξα Ολλανδία. Είχα στο μυαλό μου 3 επιλογές και ένα σχεδιασμό, απλά λίγο και τα πράγματα μετά με οδήγησαν εκεί. Αν με ρωτούσες καθαρά ενστικτωδώς που θα πήγαινα ή καθαρά τι μου αρέσει σαν κουλτούρα, μπορεί να σου έλεγα Ιταλία, παραδείγματος χάρη. Αλλά ο τρόπος που επέλεξα τότε την Ολλανδία και το συγκεκριμένο μεταπτυχιακό είχε έτσι πολλούς μέσα παράγοντες και κυρίως και έβαλα και μπροστά στο ότι καλά είναι να πάω κάπου που θα βγω έξω από το comfort zone και θα δω και μια κουλτούρα που δεν μοιάζει και τόσο με τη δική μου και ίσως αυτό με βοηθήσει να πάω και ένα βήμα παρακάτω, να γίνω και ακόμα πιο open-minded. Οπότε θα έλεγα πολλές φορές και στους ανθρώπους, ίσως, ξέρεις, καμιά φορά αυτό που μπορεί να έχουμε σαν πάρα πολύ υπέροχη χώρα μέσα μας και να πάμε εκεί και ταιριάζει με εμάς και είναι παρόμοιο, γιατί όχι, μπορεί να βρεθεί μια εργασιακή ευκαιρία σε μια χώρα που δεν ταιριάζει τόσο με εμάς φαινομενικά και εκεί να σου εξελιχθεί η ζωή με έναν τρόπο που δεν το περιμένεις και να πεις τώρα εγώ εδώ έχω βρει, τι να πω, το δεύτερο έχω κάνει ένα restart τόσο τέλειο που δεν θέλω να φύγω. Οπότε λίγο είναι πολύ προσωπικό αυτό το ζήτημα και κάπως έχει να κάνει με την προσωπικότητα του καθενός και τις ανάγκες του. Και είναι αυτό που είπες
και νωρίτερα ότι ακόμα και αν δεν είσαι προετοιμασμένος ή και αν είσαι τέλεια, η ζωή έρχεται για να σου πει ότι ποτέ δεν ξέρεις και θα πρέπει να είσαι ανοιχτός και ευέλικτος στις αλλαγές, στις προκλήσεις και στον διαφορετικό προσανατολισμό που μπορεί να πάρει όλο αυτό το ταξίδι, φυσικά με τη δική σου συνένεση και αποδοχή. Διαφορετικά μπορείς να πας απλά εκεί που νιώθεις ότι σε θέλουν και εκεί που ανήκεις. Και αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Αυτό ακριβώς, όπως τα είπες. Ωραία. Ευχαριστώ, Μαρία, πάρα πολύ για τη διάθεση συμμετοχή σε αυτό το podcast. Και εγώ, Έφη, μου ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν υπέροχο να μιλάμε μαζί, ειδικά λαμβάνοντας υπόψη και ότι γνωριστήκαμε τελείως τυχαία σε μια πτήση πηγαίνοντας προς Ολλανδία. Στο Νάιμεχεν και στο τρένο. Και στο τρένο και κάπως έτσι, ας πούμε, ανταλλάξαμε απόψεις για τη ζωή, για τη δουλειά και βρήκαμε ότι τελικά οι τυχαίες αυτές συναντήσεις πολλές φορές επιφυλάσσουν έτσι μια ωραία ανθρώπινη μοιρασιά και ωραίες ανακαλύψεις. Είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο στη ζωή αυτό. Οπότε είναι ωραίο που τώρα βρισκόμαστε εδώ και μιλάμε, ενώ γνωριστήκαμε τυχαία σε μια πτήση και ανταλλάσσουμε πράγματα που θεωρώ ότι μπορεί να βοηθήσουν τον καθένα και που μπορεί ο καθένας να τα σκέφτεται και να τον αγγίζουν. Οπότε σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό το podcast, πραγματικά. Εγώ ευχαριστώ για το μοίρασμα και για όσους μας ακούνε ένα μεγάλο ευχαριστώ. Ελπίζουμε και αυτό το επεισόδιο να αποτελεί πηγή έμπνευσης και κινητοποίησης προς τον ορίζοντα των ονείρων σας, είτε αυτός εμπεριέχει μεταναστευτικά πλάνα, είτε όχι. Και μέχρι το επόμενο να είστε καλά και να αγαπάτε προς όλες τις κατευθύνσεις.